Με λένε Ζωή και είμαι 29 ετών. Πριν από 2 χρόνια η ζωή μου πήρε μια στροφή που δεν περίμενα ποτέ. Ζούσα σε ένα ενοικιαζόμενο διαμέρισμα, δούλευα ως προγραμματίστρια λογισμικού, έβγαζα καλά χρήματα και απολάμβανα την ανεξαρτησία μου. Μέχρι που οι γονείς μου με πήραν τηλέφωνο για εκείνη τη συζήτηση που κανείς δεν θέλει να κάνει. «Ζωή, πρέπει να μιλήσουμε», μου είπε η μητέρα μου στο τηλέφωνο. Η φωνή της ακουγόταν πιεσμένη, κουρασμένη. «Μπορείς να περάσεις απόψε?» Όταν έφτασα στο σπίτι τους και οι 2 γονείς μου κάθονταν στο τραπέζι της κουζίνας με χαρτιά απλωμένα παντού. Ο πατέρας μου φαινόταν μεγαλύτερος από τα 58 του χρόνια και η μητέρα μου έτριβε νευρικά τα χέρια της, όπως έκανε πάντα όταν αγχωνόταν. «Τι συμβαίνει?» ρώτησα, καθώς καθόμουν απέναντί τους. Ο πατέρας μου καθάρισε τον λαιμό του. «Αναγκάστηκα να παραιτηθώ από τη δουλειά μου τον περασμένο μήνα. Τα προβλήματα με τη μέση μου χειροτέρεψαν και δεν μπορώ πλέον να δουλεύω στην οικοδομή. Ψάχνω για κάτι άλλο, αλλά τίποτα δεν πληρώνει αρκετά». Ένιωσα το στομάχι μου να σφίγγεται. Ήξερα ότι ο πατέρας μου είχε θέματα με την υγεία του, αλλά δεν είχα συνειδητοποιήσει πόσο άσχημα είχαν γίνει τα πράγματα. «Δεν μπορούμε να πληρώσουμε τις δόσεις του δανείου», συνέχισε η μητέρα μου. «Εγώ δουλεύω ακόμα στο σούπερ μάρκετ, αλλά είναι μόνο μερική απασχόληση. Βγάζουμε περίπου 800 ευρώ τον μήνα τώρα και μόνο το δάνειο είναι 1.100 ευρώ. Τότε ήταν που μου ζήτησαν να επιστρέψω σπίτι για να βοηθήσω με τις πληρωμές. Δεν ήθελαν να χάσουν το σπίτι στο οποίο ζούσαν εδώ και 20 χρόνια. Κοίταξα γύρω την κουζίνα όπου έτρωγα πρωινό κάθε πρωί ως παιδί, το σαλόνι όπου βλέπαμε ταινίες μαζί, την αυλή όπου ο πατέρας μου είχε μάθει να κάνω ποδήλατο. «Φυσικά θα βοηθήσω», είπα. Έτσι, άφησα το διαμέρισμά μου και μετακόμισα πίσω στο παιδικό μου δωμάτιο. Στην αρχή ένιωθα παράξενα να κοιμάμαι στο ίδιο δωμάτιο όπου έκανα τα μαθήματά μου και έμεναν οι φίλες μου, αλλά έστησα τον υπολογιστή μου στη γωνία, έβαλα μια καλή σύνδεση στο ίντερνετ και το έκανα να λειτουργήσει. Η δουλειά μου άλλωστε ήταν ως επιτοπλίστων εξ αποστάσεως, οπότε δεν είχε σημασία που ζούσα. Η συμφωνία λειτουργήσε καλύτερα από ό,τι περίμενα. Έβγαζα καλά χρήματα ως προγραμματίστρια, περίπου 50.000 ευρώ τον χρόνο ως μισθό, αλλά τα πραγματικά λεφτά έρχονταν από τα μπόνους. Κάθε φορά που ένα από τα προγράμματά μου πωλούνταν σε μια μεγάλη εταιρεία τεχνολογίας, έπαιρνα ένα ποσοστό. Κάποιους μήνες έβγαζα επιπλέον 5.000 ή και 8.000 ευρώ μόνο από αυτά τα μπόνους. Χρησιμοποιούσα τον κανονικό μου μισθό για να καλύψω το δάνειο, τους λογαριασμούς, τα ψώνια, την ασφάλεια του αυτοκινήτου και άλλα οικογενειακά έξοδα. Δεν ήταν βάρος, γιατί είχα συνηθίσει να ζω με αυτά τα χρήματα ούτως ή άλλως. Αλλά αυτό που δεν ήξερε η οικογένειά μου ήταν το εξής. Έβαζα κάθε ευρώ από τα μπόνους σε έναν ξεχωριστό αποταμιευτικό λογαριασμό. Δεν τους είπα ποτέ για τα χρήματα των μπόνους. Ούτε στους γονείς μου, ούτε στον μεγαλύτερο αδερφό μου, τον Μάρκο, που ζούσε στην άλλη άκρη της πόλης με τη γυναίκα του, τη Σάντρα και τα 2 τους παιδιά. Αγαπούσα την οικογένειά μου, αλλά ήξερα τι θα συνέβαινε αν μάθαιναν για το πραγματικό μου εισόδημα. Θα έβρισκαν τρόπους να το ξοδέψουν. Ο Μάρκος ζητούσε συνέχεια χρήματα. «Ζωή, μπορείς να μου δανείσεις 300 ευρώ. Ο Θωμάς χρειάζεται καινούρια ποδοσφαιρικά παπούτσια και η Σάντρα θέλει να κάνει ανακαίνιση στην κουζίνα. Ζωή, η μητέρα της Σάντρας χρειάζεται εγχείρηση και δεν μας φτάνουν τα χρήματα για τα ιατρικά έξοδα». Βοηθούσα όποτε μπορούσα από τον κανονικό μου μισθό, αλλά κρατούσα το στόμα μου κλειστό
για τα μπόνους. Μέσα σε 2 χρόνια είχα καταφέρει να αποταμιεύσω σχεδόν 100.000 ευρώ. Σχεδίαζα να αγοράσω σύντομα το δικό μου σπίτι, ίσως ένα ωραίο διαμέρισμα στο κέντρο. Όλα πήγαιναν ομαλά, εκτός από τα οικογενειακά τραπέζια. Ο Μάρκος και η Σάντρα έρχονταν κάθε Κυριακή και αυτά τα γεύματα ήταν βασανιστήριο. Η Σάντρα δεν με είχε χωνέψει ποτέ και φρόντιζε να το ξέρω. «Ζωή, τι μπλούζα είναι αυτή», έλεγε η Σάντρα, κοιτάζοντας με, «λες και ήμουν αόρατη. Ντύνεσαι σαν να είσαι ακόμα στο Λύκειο. Δεν σε νοιάζει καθόλου η εμφάνισή σου». Ο Μάρκος γελούσε. «Η Σάντρα απλώς προσπαθεί να σε βοηθήσει, αδερφούλα. Ξέρει από μόδα». Το χειρότερο ήταν να βλέπω τη Σάντρα να επιδεικνύει ρούχα που είχε αγοράσει με χρήματα που είχε δανειστεί ο Μάρκος από εμένα. Έκανε πασαρέλα με ένα καινούριο επώνυμο φόρεμα, λέγοντας πόσο σημαντικό είναι να επενδύεις σε ποιοτικά κομμάτια. Συνήθως το έσκαγα στο δωμάτιό μου το συντομότερο δυνατό, ισχυριζόμενη ότι είχα δουλειά. Άκουγα τη φωνή της Σάντρας να ανεβαίνει τις σκάλες. «Να τι πάλι, τρέχει να κρυφτεί στη μικρή της φούσκα. Δεν θα οριμάσει ποτέ αν συνεχίσει να αποφεύγει την πραγματική ζωή». Αλλά εγώ κρατούσα το στόμα μου κλειστό και συνέχιζα να μαζεύω χρήματα. Σύντομα θα είχα αρκετά για την προκαταβολή για το δικό μου σπίτι και δεν θα χρειαζόταν να ανέχομαι άλλο τα σχόλια της Σάντρας. Η ρουτίνα έγινε φυσιολογική μετά από λίγο καιρό. Ξυπνούσα, έφτιαχνα καφέ, τσέκαρα τα email μου και άρχιζα να γράφω κώδικα. Οι γονείς μου ήταν ήσυχοι τα πρωινά, ο πατέρας μου συνήθως καθόταν στην πολυθρόνα του βλέποντας ειδήσεις, η μητέρα μου ετοιμαζόταν για τη βάρδιά της στο σούπερ μάρκετ. Τρώγαμε δείπνο μαζί τα περισσότερα βράδια και στην πραγματικότητα ήταν ωραίο που είχα ξανά αυτόν τον οικογενειακό χρόνο. Αλλά μετά ερχόταν η Κυριακή και ο Μάρκος πάρκαρε στον δρόμο με τη Σάντρα και τα παιδιά. Ο 8χρονος Θωμάς και η 6χρονη Έμα ορμούσαν μέσα από την πόρτα και η Σάντρα ακολουθούσε από πίσω, ψάχνοντας ήδη κάτι να κριτικάρει. «Ω ζωή, φοράς πάλι αυτό το παλιό πουλόβερ», έλεγε, χωρίς καν να μπει στον κόπο να πει ένα γεια. «Δεν έχεις τίποτα που να σου ταιριάζει σωστά». Κοιτούσα το απολύτως μία χαρά πουλόβερ μου, αυτό που είχα αγοράσει μόλις τον περασμένο μήνα. «Είναι άνετο», απαντούσα. «Η άνεση δεν είναι το παν», απαντούσε η Σάντρα, ισιώνοντας τη δική της ακριβή μπλούζα. «Μία γυναίκα πρέπει να κάνει μια προσπάθεια». Τα παιδιά έτρεχαν σε όλο το σπίτι και η Σάντρα καθόταν στον καναπέ σαν να της ανήκε ο χώρος. Άρχιζε να λέει στους γονείς μου για τα τελευταία της ψώνια, τα μαθήματα γιόγκα, τα δράματα των φίλων της. Εν τω μεταξύ, ο Μάρκος ήταν στην κουζίνα με τον πατέρα, μιλώντας για αθλητικά ή παραπονούμενος για τη δουλειά του. «Ο Μάρκος δουλεύει τόσο σκληρά», ανακοίνωνε η Σάντρα. «Αξίζει μία προαγωγή, αλλά το αφεντικό του δεν τον εκτιμά». Εδάγκωνα τη γλώσσα μου, θυμούμενη όλες τις φορές που ο Μάρκος με είχε πάρει τηλέφωνο, ζητώντας χρήματα επειδή τον είχαν προσπεράσει για αύξηση ή μπόνους. Ήταν καλός τύπος, αλλά δεν ήταν και ο πιο αξιόπιστος υπάλληλος. Η Σάντρα, ωστόσο, το έκανε να ακούγεται σαν να ήταν ο πιο σκληρά εργαζόμενος άνθρωπος στην Ελλάδα. Το χειρότερο ήταν όταν η Σάντρα άρχιζε να μου δίνει συμβουλές ζωής. «Ξέρεις, ζωή, θα έπρεπε να βγαίνεις ραντεβού, να διασκεδάζεις, ίσως να σκέφτεσαι να ξεκινήσεις τη δική σου οικογένεια». Αυτό που δεν καταλάβαινε ήταν ότι ήμουν απόλυτα ευτυχισμένη με τη ζωή μου. Είχα μια καλή δουλειά, βοηθούσα τους γονείς μου και έχτιζα ένα μέλλον για τον εαυτό μου.
Δεν χρειαζόμουν την έγκρισή της, ούτε τις συμβουλές της. Χρειαζόμουν ένα διάλειμμα από το οικογενειακό δράμα. Έτσι, επισκέφτηκα τη φίλη μου την Ιωάννα στο εξοχικό της για το Σαββατοκύριακο. Όταν επέστρεψα το βράδυ της Κυριακής, είδα πάρα πολλά αυτοκίνητα παρκαρισμένα έξω και φώτα αναμένα σε κάθε δωμάτιο. Πλησίασα στην εξώπορτα και είδα παιχνίδια σκορπισμένα στη βεράντα. Άνοιξα την πόρτα και βρέθηκα μπροστά σε ένα χάος. Ο Θωμάς και η Έμα έτρεχαν γύρω-γύρω στο σαλόνι. Ο Μάρκος κουβαλούσε κούτες στον πάνω όροφο και η Σάντρα διήθυνε τα πάντα σαν να ήταν το δικό της σπίτι. «Τι συμβαίνει εδώ?» ρώτησα, στεκόμενη στην πόρτα με την τσάντα του Σαββατοκύριακου στο χέρι. Όλοι σταμάτησαν και με κοίταξαν. Οι γονείς μου βγήκαν από την κουζίνα με ένοχο ύφος. Ο Μάρκος άφησε κάτω την κούτα του. Αδερφούλα. Λοιπόν, υπήρξε μια αλλαγή στα σχέδια. Έχασα τη δουλειά μου και δεν μπορούμε να πληρώσουμε το ενίκιο πια. Κοίταξα γύρω τις κούτες και τα έπιπλα. Οπότε, μένετε εδώ. Μόνο προσωρινά, είπε ο Μάρκος, μέχρι να βρω κάτι καινούριο. Η Σάντρα πλησίασε με το ψεύτικο χαμόγελό της. «Εκτιμούμε πραγματικά που μας αφήνεις να μείνουμε εδώ. Φυσικά θα χρειαστεί να κάνουμε κάποιες προσαρμογές στη διαρρύθμιση των δωματίων. Το δωμάτιό σου θα ήταν τέλειο για τα παιδιά. Εσύ μπορείς να μετακομίσεις στο μικρό δωμάτιο στο τέλος του διαδρόμου». «Δεν πρόκειται να μετακομίσω από το δωμάτιό μου», είπα σταθερά. «Δουλεύω από το σπίτι. Χρειάζομαι τον εξοπλισμό μου και καλή σύνδεση στο ίντερνετ». Το χαμόγελο της Σάντρας έγινε πιο σφιχτό. «Λοιπόν, νομίζω ότι οι ανάγκες των παιδιών πρέπει να προηγούνται. Κι εγώ είμαι αυτή που πληρώνει το δάνειο και τους λογαριασμούς», αντέδρασα. Η Σάντρα σταύρωσε τα χέρια της. «Λοιπόν, αυτό δεν σου δίνει το δικαίωμα να είσαι εγωίστρια για ένα υπνοδωμάτιο. Είμαστε οικογένεια. Οικογένεια που ποτέ δεν ρώτησε αν ήθελα συγκάτοικους», απάντησα. «Εντάξει», είπε η Σάντρα όταν αρνήθηκα να υποχωρήσω. «Κράτα το πολύτιμο δωμάτιό σου, αλλά μην περιμένεις να είμαστε ευγνώμονες όταν δεν μπορείς καν να δείξεις κατανόηση σε μία οικογένεια που έχει ανάγκη». Ανέβηκα πάνω και έκλεισα την πόρτα. Έτσι ξεκίνησε η εισβολή του στο σπίτι μας. Η ζωή έγινε εφιάλτης μετά από αυτό. Το σπίτι ήταν συνεχώς θορυβώδες και χαοτικό. Ο Θωμάς και η Έμα έτρεχαν σε κάθε δωμάτιο, φωνάζοντας και τσακώνοντας. Ο Μάρκος περνούσε τις μέρες του στον καναπέ, βλέποντας τηλεόραση και κάνοντας μερικά τηλεφωνήματα χωρίς όρεξη για συνεντεύξεις για δουλειά που ποτέ δεν φαινόταν να υλοποιούνται. «Ακόμα ψάχνω», μου έλεγε όταν τον ρωτούσα για την αναζήτηση εργασίας του. «Η αγορά είναι δύσκολη αυτή τη στιγμή». Οι μέρες έγιναν εβδομάδες και δεν ήταν ούτε βήμα πιο κοντά στο να βρει δουλειά ή διαμέρισμα. Εν τω μεταξύ, η Σάντρα συμπεριφερόταν σαν να μας έκανε χάρη που ήταν εκεί. Το χειρότερο ήταν η προσπάθεια να δουλέψω. Τα παιδιά χτυπούσαν την πόρτα μου, έτρεχαν έξω από το δωμάτιό μου ουρλιάζοντας και διέκοπταν τις βιντεοκλήσεις μου με πελάτες. Δεν μπορούσα να συγκεντρωθώ σε τίποτα. «Μπορείς σε παρακαλώ να κρατήσεις τα παιδιά πιο ήσυχα κατά τις ώρες εργασίας μου?» ρώτησα τον Μάρκο ένα πρωί, αφού ο Θωμάς είχε περάσει 20 λεπτά κλωτσώντας μία μπάλα στον τοίχο δίπλα στο δωμάτιό μου. «Παιδιά είναι, τι να κάνουν?» είπε, χωρίς να σηκώσει το βλέμμα από το τηλέφωνό του. «Δεν καταλαβαίνεις γιατί δεν έχεις δικά σου». Προσπάθησα να μιλήσω στους γονείς μου γι' αυτό, αλλά μου είπαν το ίδιο πράγμα. «Υπερβάλλεις, γλυκιά μου», είπε η μητέρα μου. «Τα παιδιά πρέπει να παίζουν. Δεν μπορείς να περιμένεις να είναι σιωπηλά όλη μέρα».
«Δεν ζητάω σιωπή», είπα. «Ζητάω στοιχειώδη κατανόηση για να μπορώ να κάνω τη δουλειά μου». Αλλά κανείς δεν άκουγε. Αν μη τι άλλο, η Σάντρα φαινόταν να ενθαρρύνει τα παιδιά να είναι πιο θορυβώδη μετά τις συζητήσεις μας. Το σημείο καμπής ήρθε 2 μήνες αργότερα. Είχα βγει για μερικές ώρες για δουλειές και όταν γύρισα, το ίντερνετ μου δεν λειτουργούσε. Πήγα να ελέγξω το ρούτερ στο δωμάτιό μου και ανακάλυψα ότι κάποιος είχε κόψει το καλώδιο Ethernet με ψαλίδι. Το καλώδιο ήταν καθαρά κομμένο σε 2 κομμάτια. Έγινα έξαλλη. Κατέβηκα κάτω με το κομμένο καλώδιο στο χέρι. «Ποιος το έκανε αυτό?» απέτησα, κρατώντας ψηλά το καλώδιο. Η Σάντρα καθόταν στον καναπέ, βάφοντας τα νύχια της. Κοίταξε το καλώδιο και άρχισε να γελάει. «Α, αυτό», είπε, σαν να μην ήταν τίποτα σπουδαίο. «Ο Θωμάς έπαιζε με το ψαλίδι και πρέπει να μπήκε στο δωμάτιό σου. Τα παιδιά κάνουν αταξίες». «Αυτό δεν είναι αστείο», είπα. «Έχω μια προθεσμία αύριο και τώρα δεν μπορώ να δουλέψω». Η Σάντρα σήκωσε τους ώμους. «Ίσως θα έπρεπε να κλειδώνεις την πόρτα σου αν ανησυχείς τόσο για τα πολύτιμα πράγματα του υπολογιστή σου. Ίσως θα έπρεπε να προσέχεις το παιδί σου και να του μαθαίνεις να μην καταστρέφει την περιουσία των άλλων», αντέδρασα. Τότε ήταν που η ψεύτικη γλύκα της Σάντρας εξαφανίστηκε εντελώς. «Μη μου λες εσύ πώς να μεγαλώσω τα παιδιά μου. Δεν έχεις ιδέα πώς είναι να είσαι γονιός. Ξέρω πώς είναι να έχεις σεβασμό για τα πράγματα των άλλων», είπα. «Ο Θωμάς είναι 6 χρονών», είπε η Σάντρα σηκώνοντας. «Δεν καταλαβαίνει τα της δουλειάς σου. Αλλά εσύ είσαι μια ενήλικη γυναίκα που θα έπρεπε να καταλαβαίνει ότι τα ατυχήματα συμβαίνουν». «Το να κόβεις καλώδια με ψαλίδι δεν είναι ατύχημα», είπα. «Είναι καταστροφή». Ο Μάρκος μπήκε στο δωμάτιο τότε, μαζί με τους γονείς μου. Όταν εξήγησα τι συνέβη, περίμενα να με υποστηρίξουν. Ανταυτού, ο Μάρκος απλώς αναστέναξε. «Κοίτα, αδερφούλα, λυπάμαι για το ίντερνετ σου, αλλά η Σάντρα έχει δίκιο. Δεν έχεις παιδιά, οπότε δεν καταλαβαίνεις πόσο δύσκολο είναι να τα προσέχεις κάθε δευτερόλεπτο». «Δεν σας ζητάω να τα προσέχετε κάθε δευτερόλεπτο», είπα. «Σας ζητάω να τους μάθετε να μην μπαίνουν στο δωμάτιό μου και να σπάνε τα πράγματά μου. Τα αγόρια στην ηλικία του είναι από τη φύση τους περίεργα», είπε η μητέρα μου. «Και εσύ έμπαινες παντού όταν ήσουν μικρή». «Ποτέ δεν κατέστρεψα τίποτα με ψαλίδι», απάντησα. Ο πατέρας μου κούνησε το κεφάλι του, συμφωνώντας με όλους τους άλλους. «Είσαι πολύ σκληρή ζωή. Ένα καλώδιο είναι. Μπορείς να αγοράσεις καινούριο». Δεν μπορούσα να το πιστέψω. Η ίδια μου η οικογένεια έπαιρνε το μέρος της Σάντρας εναντίον μου. Κι εγώ ήμουν αυτή που πλήρωνε για τη στέγη πάνω από τα κεφάλια τους. Μετά από αυτόν τον καυγά όλα άλλαξαν. Οι γονείς μου μόλις και μου μιλούσαν πια. Ο Μάρκος με απέφευγε εντελώς. Η Σάντρα χαμογελούσε αυτάρεσκα κάθε φορά που με έβλεπε, σαν να είχε κερδίσει κάποιο είδος νίκης. Το σπίτι έμοιαζε ψυχρό και εχθρικό. Περνούσα τον περισσότερο χρόνο μου κλειδωμένη στο δωμάτιό μου, προσπαθώντας να δουλέψω μέσα στον συνεχή θόρυβο και το χάος. Αυτό υποτίθεται ότι ήταν προσωρινό, αλλά ένιωθα ότι δεν θα τελείωνε ποτέ. Τότε πήρα τον μπόνους που περίμενα. Ένα από τα προγράμματά μου είχε πωληθεί σε μια μεγάλη εταιρεία τεχνολογίας και η πληρωμή ήταν τεράστια, σχεδόν 30.000 ευρώ. Αυτό ανέβασε τις συνολικές μου αποταμιεύσεις σε σχεδόν 130.000 ευρώ. Περισσότερα από αρκετά για αυτό που σχεδίαζα. Δούλευα κρυφά με έναν κτηματομεσίτη εδώ και μήνες. Ο Δημήτρης Παπαδόπουλος ήτανε
Ένας φίλος από το πανεπιστήμιο που είχε μπει στις αγοραπολισίες ακινήτων και του είχα ζητήσει να έχει τα μάτια του ανοιχτά για το κατάλληλο μέρος. Ήθελα κάτι μοντέρνο, ήσυχο και εντελώς δικό μου. «Νομίζω ότι το βρήκα», μου τηλεφώνησε ο Δημήτρης 3 εβδομάδες αφότου ήρθε το μπόνους. Διάρρη διαμέρισμα στο κέντρο, εξαιρετική πολυκατοικία, ιδανικό για κάποιον που δουλεύει από το σπίτι. Θέλεις να το δεις. Το διαμέρισμα ήταν όλα όσα ονειρευόμουν. Παράθυρα από το πάτωμα μέχρι το ταβάνι, ξύλινα πατώματα και ένας ξεχωριστός χώρος γραφείου όπου θα μπορούσα να δουλεύω χωρίς διακοπές. Το κτίριο είχε γυμναστήριο και το καλύτερο απ' όλα, καθόλου παιδιά που να ουρλιάζουν. «Το παίρνω», είπα στον Δημήτρη πριν καν τελειώσουμε την περιήγηση. Τα χαρτιά προχώρησαν γρήγορα. Έδωσα 70.000 ευρώ προκαταβολή και πήρα έγκριση για το δάνειο εύκολα. Το εισόδημα και η πιστοληπτική μου ικανότητα ήταν εξαιρετικά και αγόραζα κάτι εντός των δυνατοτήτων μου. Μέσα σε 2 εβδομάδες υπέγραφα τα τελικά συμβόλαια. Ήμουν επίσημα ιδιοκτήτρια σπιτιού. Είχα το δικό μου μέρος, την οδό διαφυγής μου από το χάος στο σπίτι των γονιών μου. Τα κλειδιά ήταν στο χέρι μου, αλλά αποφάσισα να μην το πω ακόμα στην οικογένειά μου. Ήθελα να έχω ένα σχέδιο πριν κάνω την κίνησή μου. Τότε με πήρε τηλέφωνο το αφεντικό μου, η Κατερίνα. «Ζωή, έχω μια ευκαιρία για σένα», είπε. «Υπάρχει ένα συνέδριο προγραμματιστών στο Βερολίνο. 2 εβδομάδες, όλα τα έξοδα πληρωμένα. Θα είναι εκεί μερικά από τα μεγαλύτερα ονόματα της τεχνολογίας και νομίζω ότι θα ωφεληθείς πολύ». Κοίταξα γύρω στο δωμάτιό μου, ακούγοντας την Έμα να κλαίει στον διάδρομο και τον Θωμά να χτυπάει κάτι κάτω. 2 εβδομάδες μακριά από αυτό το σπίτι ακούγονταν σαν παράδεισος. «Το δέχομαι», είπα. Όταν είπα στην οικογένειά μου ότι έφευγα για επαγγελματικό ταξίδι, μόλις και αντέδρασαν. Κανείς δεν ρώτησε πού πήγαινα, τι αφορούσε το συνέδριο ή πότε ακριβώς θα γυρνούσα. Δεν φαινόταν να τους νοιάζει καθόλου. Το συνέδριο ήταν καταπληκτικό. Γνώρισα άλλους προγραμματιστές και ένιωσα ξανά ο εαυτός μου για πρώτη φορά εδώ και μήνες. Έμεινα σε ένα ήσυχο δωμάτιο ξενοδοχείου όπου κανείς δεν με ενοχλούσε. Δεν τηλεφώνησα σπίτι ούτε μία φορά κατά τη διάρκεια αυτών των 2 εβδομάδων και το πιο αποκαλυπτικό, κανείς δεν μου τηλεφώνησε. Όταν η πτήση μου προσγειώθηκε, πήρα ένα ταξί για το σπίτι. Το ταξί σταμάτησε στον δρόμο και αμέσως κατάλαβα ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Βγήκα με τη βαλίτσα μου και είδα σακούλες σκουπιδιών σκορπισμένες στον μπροστινό γκαζόν. Καθώς πλησίαζα, συνειδητοποίησα ότι δεν ήταν σακούλες σκουπιδιών. Ήταν τα πράγματά μου, τα ρούχα μου, τα βιβλία μου, τα προσωπικά μου αντικείμενα, όλα στιβαγμένα σε μαύρες σακούλες σκουπιδιών και πεταμένα στο γρασίδι σαν αληθινά σκουπίδια. Πλησίασα στην εξώπορτα και χτύπησα. Άκουγα φωνές μέσα και μετά βήματα. Η πόρτα άνοιξε και εκεί στεκόταν όλη μου η οικογένεια. Η μαμά, ο μπαμπάς, ο Μάρκος και η Σάντρα. Με κοιτούσαν όλοι σαν να ήμουν ανεπιθύμητη επισκέπτρια. «Τι είναι αυτό?» ρώτησα, δείχνοντας τις σακούλες στον γκαζόν. Η μητέρα μου φαινόταν αμήχανη, αλλά η Σάντρα προχώρησε μπροστά με εκείνο το αυτάρεσκο χαμόγελο που είχα αρχίσει να μισώ. «Κάναμε κάποιες αλλαγές όσο έλειπες», ανακοίνωσε η Σάντρα. «Τα παιδιά χρειάζονταν περισσότερο χώρο, οπότε μετατρέψαμε το δωμάτιό σου σε ένα κανονικό playroom για αυτά». Την κοίταξα επίμονα. «Τι κάνατε?» «Τα παιδιά μεγαλώνουν και χρειάζονται ένα μέρος για να παίζουν με ασφάλεια.
είπε η μητέρα μου, χωρίς να με κοιτάζει στα μάτια. «Σου φτιάξαμε το υπόγειο, είναι αρκετά ωραίο τώρα». Θυμήθηκα το υπόγειο, σκοτεινό, υγρό, με μικροσκοπικά παράθυρα κοντά στο ταβάνι και τσιμεντένιους τοίχους. Μύριζε μούχλα και είχε απέσιο σήμα στο κινητό. «Το καθαρίσαμε εντελώς», είπε ο πατέρας μου. «Βάλαμε ένα κρεβάτι και τα πάντα». Η Σάντρα σχεδόν έλαμπε από ικανοποίηση. «Φυσικά, αν δεν σου αρέσει η διευθέτηση, είσαι πάντα ελεύθερη να βρεις το δικό σου μέρος. Είσαι 29 χρονών, άλλωστε. Οι περισσότεροι άνθρωποι στην ηλικία σου δεν ζουν με τους γονείς τους». Κοίταξα τους γονείς μου, περιμένοντας να πουν κάτι, να με υπερασπιστούν, να αναγνωρίσουν τι έκανα για αυτούς, αλλά απλώς στέκονταν εκεί, αποφεύγοντας την οπτική επαφή. Τότε έκανα κάτι που εξέπληξε ακόμα και εμένα. Τους χαμογέλασα. Ένα αληθινό, γνήσιο χαμόγελο. «Ξέρετε κάτι», είπα χαρούμενα. «Έχεις απόλυτο δίκιο, Σάντρα. Θα έπρεπε να βρω το δικό μου μέρος. Αλλά έχω μια απορία. Πώς ακριβώς σκοπεύετε να πληρώσετε το δάνειο χωρίς τα λεφτά μου?» Ο Μάρκος ορθώθηκε με περήφανο ύφος. «Βασικά, βρήκα δουλειά την περασμένη εβδομάδα. Καλός μισθός επίσης. Θα τα καταφέρουμε μια χαρά χωρίς τη βοήθειά σου». Ένιωσα ένα κύμα ανακούφισης να με πλημμυρίζει. Αυτό ήταν τέλειο. «Αυτά είναι υπέροχα νέα», είπα, ακόμα χαμογελώντας. «Χαίρομαι τόσο πολύ για όλους σας. Λοιπόν, υποθέτω ότι αυτό βολεύει τέλεια τους πάντες. Φεύγω». Όλοι φάνηκαν έκπληκτοι από την αντίδρασή μου. Περίμεναν να παρακαλέσω ή να τσακωθώ ή να στενοχωρηθώ. Ανταυτού συμπεριφερόμουν σαν να μου είχαν μόλις κάνει μια χάρη. Το χαμόγελο της Σάντρας έγινε πιο πλατή και μοχθηρό. «Ωραία. Καιρός ήταν να μάθεις να στέκεσαι στα δικά σου πόδια». Οι γονείς μου ακόμα δεν έλεγαν πολλά, αλλά ούτε και σταματούσαν αυτό που συνέβαινε. «Τέλεια», είπα. «Χαίρομαι τόσο πολύ που όλοι συμφωνούμε». Όλοι μπήκαν πάλι μέσα και άκουσα την πόρτα να κλείνει με δύναμη πίσω τους. Κανένα αντίο, κανένα καλή τύχη, καμία αναγνώριση για όλα όσα είχα κάνει για αυτούς τα τελευταία 2 χρόνια. Απλώς μια πόρτα που έκλεισε με πάταγο. Έβγαλα το τηλέφωνό μου και κάλεσα τη μεταφορική εταιρεία που είχα ήδη ερευνήσει εβδομάδες πριν. «Γεια σας, χρειάζομαι ένα φορτηγό και 2 άτομα για να παραλάβουν κάποια αντικείμενα και να τα μεταφέρουν στην άλλη άκρη της πόλης», τους είπα. «Πόσο σύντομα μπορείτε να είστε εδώ?» «Μπορούμε να έχουμε ένα συνεργείο εκεί σε 2 ώρες», είπαν. «Τέλεια». Ενώ περίμενα, κάθισα στο αυτοκίνητό μου και τηλεφώνησα στον Δημήτρη για να τον ενημερώσω ότι θα μετακόμιζα στο διαμέρισμά μου σήμερα. Στη συνέχεια, τηλεφώνησα στις εταιρείες κοινής ωφέλειας για να συνδέσω τις υπηρεσίες στο όνομά μου. Όλα μπήκαν στη θέση τους εύκολα. Όταν έφτασαν οι μεταφορείς, τους πήρε λιγότερο από 1 ώρα για να φορτώσουν τα πάντα στο φορτηγό τους. Ολόκληρη η ζωή μου στο σπίτι των γονιών μου χωρούσε σε ένα μικρό μεταφορικό φορτηγό. «Πού πάμε?» ρώτησε ο οδηγός. Του έδωσα τη νέα μου διεύθυνση και τους ακολούθησα με το αυτοκίνητό μου στο όμορφο, ήσυχο διαμέρισμά μου. Καθώς τους έβλεπα να μεταφέρουν τα πράγματά μου στον 3ο όροφο, ένιωσα ελαφρύτερη από ποτέ τα τελευταία χρόνια. Ήμουν επιτέλους ελεύθερη. Η μετακόμιση στο δικό μου διαμέρισμα ήταν σαν να μπαίνω σε έναν διαφορετικό κόσμο. Για πρώτη φορά μετά από 2 χρόνια ξύπνησα μέσα στη σιωπή. Χωρίς παιδιά που να ουρλιάζουν, χωρίς τη φωνή της Σάντρας να διαπερνά τους τοίχους, χωρίς συνεχές χάος. Μόνο γαλήνη. Προσαρμόστηκα γρήγορα στη νέα μου ζωή. Το γραφείο στο σπίτι μου ήταν τέλειο, φωτεινό, ήσυχο
και εντελώς δικό μου. Η παραγωγικότητά μου εκτοξεύτηκε χωρίς διακοπές. Κοιμόμουν καλύτερα και απολάμβανα ξανά τη δουλειά μου. Το πρώτο πράγμα που έκανα ήταν να μπλοκάρω όλους τους αριθμούς τηλεφώνου της οικογένειάς μου. Ακύρωσα επίσης κάθε πληρωμή που έκανα για αυτούς, το δάνειο, τους λογαριασμούς, τα πάντα. Οι μήνες πέρασαν ειρηνικά. Αφοσιώθηκα στη δουλειά μου και άρχισα να αναλαμβάνω μεγαλύτερα, πιο απαιτητικά έργα. Χωρίς το άγχος της συντήρησης μιας αχάριστης οικογένειας, είχα ενέργεια για πράγματα που είχα ξεχάσει ότι απολάμβανα. Γράφτηκα στο γυμναστήριο της πολυκατοικίας μου. Άρχισα να μαγειρεύω περίτεχνα γεύματα μόνο για μένα και βγήκα ακόμη και μερικά ραντεβού. Ο τραπεζικός μου λογαριασμός μεγάλωνε γρηγορότερα από ποτέ. Χωρίς να πληρώνω για 4 επιπλέον άτομα, αποταμίευα σχεδόν 3.000 ευρώ τον μήνα. Άρχισα να επενδύω, να σχεδιάζω ταξίδια, να σκέφτομαι ίσως να αγοράσω ένα μεγαλύτερο σπίτι σε λίγα χρόνια. Η ζωή ήταν καλή, πραγματικά καλή. Ένα βράδυ το κουδούνι της πόρτας μου χτύπησε. Κοίταξα από το ματάκι και μου κόπηκαν τα πόδια. Ήταν εκεί η μαμά, ο μπαμπάς, ο Μάρκος και η Σάντρα, όλοι τους να στέκονται στον διάδρομό μου φανερά αμήχανοι. Σκέφτηκα να μην απαντήσω, αλλά η περιέργεια με νίκησε. Πώς με είχαν βρει καν? Άνοιξα την πόρτα, αλλά δεν τους προσκάλεσα μέσα. «Πώς με βρήκατε?» ρώτησα. «Η φίλη σου η Ιωάννα μας είπε», είπε η μητέρα μου ντροπιασμένη. Φυσικά και το έκανε. Σημείωσα στο μυαλό μου να κάνω μια συζήτηση με την Ιωάννα για τα όρια. «Τι θέλετε?» ρώτησα. Η Σάντρα αμέσως με έσπρωξε και μπήκε στο διαμέρισμά μου χωρίς να την καλέσω. Οι υπόλοιποι ακολούθησαν και ξαφνικά το γαλήνιο καταφύγιό μου δέχτηκε ξανά εισβολή. «Ωραίο μέρος», είπε η Σάντρα, κοιτάζοντας γύρω με προφανή ζήλια. «Πρέπει να κοστίζει μια περιουσία». «Τι θέλετε?» επανέλαβα, χωρίς να κουνηθώ από την πόρτα. Ο Μάρκος φαινόταν αμήχανος. «Λοιπόν, το θέμα είναι ότι έχασα πάλι τη δουλειά μου, πριν από 2 μήνες. Δεν εξεπλάγην. Και δυσκολευόμαστε με τις δόσεις του δανείου», είπε ο πατέρας μου. Παραλίγο να γελάσω. «Για να μαντέψω, θέλετε να αρχίσω να πληρώνω πάλι για εσάς?» «Είμαστε οικογένεια», είπε η μητέρα μου απεγνωσμένα. «Πρέπει να βοηθάμε ο ένας τον άλλον». «Να βοηθάμε ο ένας τον άλλον», είπα. «Πότε ακριβώς με βοήθησε κανείς από εσάς?» «Κοίτα», είπε ο πατέρας μου. «Ξέρουμε ότι τα πράγματα ξέφυγαν πριν, αλλά μπορούμε να το λύσουμε. Θα μπορούσες να μετακομίσεις πίσω, να μας βοηθήσεις να σταθούμε στα πόδια μας». «Να μετακομίσω πίσω στο υπόγειο, εννοείς?» Κανείς δεν απάντησε σε αυτό. «Το σκεφτόμασταν», συνέχισε η μητέρα μου. «Και αν γίνει κατάσχεση του σπιτιού, θα πρέπει να μετακομίσουμε μαζί σου». Την κοίταξα επίμονα. «Με συγχωρείς?» «Λοιπόν, πού αλλού να πάμε?» είπε η Σάντρα με εκείνη τη γνωστή αυταρέσκεια. «Είμαστε οικογένεια. Δεν μπορείς απλά να μας εγκαταλείψεις». Τότε ήταν που άρχισα να γελάω. Πραγματικά να γελάω. Το είδος του βαθιού, κοιλιακού γέλιου που προέρχεται από καθαρή δυσπιστία. «Νομίζετε ότι θα σας αφήσω να μετακομίσετε εδώ?» είπα όταν μπόρεσα να μιλήσω ξανά. «Αφού πετάξατε τα πράγματά μου στον καζόν και μου είπατε να ζήσω σε ένα υπόγειο». «Αυτό ήταν διαφορετικό», είπε ο Μάρκος αδύναμα. «Έχεις δίκιο, ήταν διαφορετικό», είπα. «Ήταν η στιγμή που συνειδητοποίησα ακριβώς τι πιστεύατε όλοι για μένα». Τα μάτια της μητέρας μου γέμισαν δάκρυα. «Ζωή, σε παρακαλώ, είμαστε σε απόγνωση. Θα έπρεπε να το είχατε σκεφτεί αυτό πριν αποφασίσετε ότι δεν άξιζα βασικό σεβασμό».
«Ποτέ δεν το είπαμε αυτό», διαμαρτυρήθηκε ο πατέρας μου. «Δεν χρειαζόταν να το πείτε. Το δείχνατε κάθε μέρα. Οι συνεχείς προσβολές της Σάντρας, τα παιδιά που κατέστρεφαν τα πράγματά μου, κανείς από εσάς να μην με υπερασπίζετε, ενώ κυριολεκτικά πλήρωνα για τη ζωή σας». «Ήμασταν ευγνώμονες», είπε η μητέρα μου. «Όχι, δεν ήσασταν. Είχατε απαιτήσεις. Υπάρχει διαφορά». Η ψεύτικη γλύκα της άντρας είχε εξαφανιστεί εντελώς τώρα. «Ξέρεις κάτι, είσαι ακριβώς αυτό που έλεγα πάντα. Μία πικρόχολη, εγωίστρια γυναίκα που δεν καταλαβαίνει τι σημαίνει η οικογένεια». «Έχεις δίκιο», είπα. «Δεν καταλαβαίνω τη δική σου εκδοχή της οικογένειας, όπου ένα άτομο κάνει τα πάντα και του φέρονται σαν σκουπίδι σε αντάλλαγμα». Πήγα προς την πόρτα μου και την άνοιξα. «Θέλω να φύγετε όλοι τώρα». «Ζωή, περίμενε», είπε ο Μάρκος. «Δεν μπορούμε απλά να το συζητήσουμε. Μόλις το κάναμε, η απάντηση είναι όχι σε όλα. Δεν πληρώνω το δάνειό σας. Δεν σας αφήνω να μετακομίσετε εδώ. Δεν βοηθάω κανέναν από εσάς με τίποτα. Ποτέ ξανά». «Αλλά είμαστε οικογένεια», έκλαψε η μητέρα μου. «Η οικογένεια δεν φέρεται ο ένας στον άλλον με τον τρόπο που μου φερθήκατε εσείς», είπα. «Τώρα, έξω». Έφυγαν, αλλά όχι ήσυχα. Η Σάντρα με έβριζε καθώς περπατούσε στον διάδρομο. Ο Μάρκος μουρμούριζε για το πώς θα το μετανιώσω. Οι γονείς μου απλώς έδειχναν ηττημένοι. Έκλεισα την πόρτα και γύρισα το κλειδί στην κλειδαριά. Για τις επόμενες εβδομάδες προσπάθησαν να τηλεφωνήσουν από διαφορετικούς αριθμούς, αλλά δεν απάντησα ποτέ. Έστειλαν μηνύματα από δανεικά τηλέφωνα, email από νέους λογαριασμούς, όλα παρακαλώντας για χρήματα ή απειλώντας ότι θα εμφανιστούν ξανά. Μπλόκαρα κάθε ένα από αυτά. 3 μήνες αργότερα έμαθα μέσω ενός κοινού γνωστού ότι το σπίτι είχε κατασχεθεί. Οι γονείς μου είχαν μετακομίσει σε ένα μικρό διαμέρισμα στην άλλη άκρη της πόλης. Ο Μάρκος και η Σάντρα ζούσαν με τους γονείς της, κάτι που βρήκα ξεκαρδιστικό, αφού η Σάντρα πάντα έλεγε πόσο μισούσε τη μητέρα της. Δεν ένιωσα τίποτα όταν άκουσα τα νέα. Καμία ενοχή, καμία λύπη, καμία μεταμέλεια. Μόνο ανακούφιση που είχα ξεφύγει όταν έπρεπε. Η ζωή μου συνέχισε να καλυτερεύει. Πήρα προαγωγή στη δουλειά. Άρχισα να βγαίνω σοβαρά με κάποιον. Ταξίδεψα σε 3 διαφορετικές χώρες. Αγόρασα στον εαυτό μου ένα αυτοκίνητο που πάντα ήθελα. Το πιο σημαντικό, έμαθα πώς είναι να σε εκτιμούν και να σε σέβονται. Ο σύντροφός μου εκτιμούσε ό,τι έκανα για αυτόν και το έδειχνε. Οι φίλοι μου ήταν ευγνώμονες όταν τους βοηθούσα και ποτέ δεν το θεωρούσαν δεδομένο. Επιτέλους κατάλαβα πώς μοιάζουν οι υγιείς σχέσεις. Μερικές φορές αναρωτιέμαι αν η οικογένειά μου σκέφτεται ποτέ πόσο διαφορετικά θα μπορούσαν να είχαν πάει τα πράγματα, αν απλώς μου είχαν φερθεί με στοιχειώδη σεβασμό, αν η Σάντρα είχε κρατήσει το στόμα της κλειστό, αν οι γονείς μου με είχαν υπερασπιστεί, αν ο Μάρκος είχε ψάξει πραγματικά για δουλειά αντί να παίζει παιχνίδια στον καναπέ. Αλλά μετά θυμάμαι ότι είμαι καλύτερα χωρίς αυτούς. Κάποιοι άνθρωποι θα πάρουν ό,τι τους δώσεις και θα ζητήσουν κι άλλα. Κάποιοι άνθρωποι βλέπουν την καλοσύνη ως αδυναμία και τη γενεοδωρία ως υποχρέωση. Τέλος της ιστορίας.